θεωρώ εκ των προτέρων ότι θα είμαστε καλύτεροι από το προηγούμενο όσον αφορά την αγάπη και την προσήλωση στα θέματα και τα αιτήματα, πρωτίστως στα σοβαρά θέματα, που αυτά είναι η αγροτική οδοποιία, είναι η συντήρηση του δρόμου. Έχω περάσει και έχω καταγράψει σε ανύποπτο χρόνο τις ανάγκες της Αγαλιανής σε εσωτερική οδοποιία. Η Κυπαρισσία δεν είναι μόνο αποδέκτης οικονομικής βοήθειας από την ορεινή και τη γύρω περιοχή, θα πρέπει να αποδεχτεί και πράγματα που θα κάνουν τη ζωή των κατοίκων καλύτερη. Είμαστε εδώ, οι συνεργάτες μου και εγώ, για να προσφέρουμε αυτό το πράγμα. Οι συνεργάτες μου και εγώ βρισκόμαστε στο Σιδηρόκαστρο, κάνοντας μια περιοδία εν ώψη των δημοτικών εκλογών του Οκτωβρίου. Έχουμε ξαναέρθει, είμαι ενημερωμένος από τους ανθρώπους οι οποίοι πολιτεύονται μαζί. Είναι γενική πεποίθηση ότι οι κοινότητες είναι εγκατελειμμένες. Είναι ξεχασμένες, είτε γιατί δεν συμπαθούν τα πρόσωπα που έχει εκλέξει ο λαός το 19, είτε διότι δεν τους ενδιαφέρει καθόλου οι κοινότητες. Εμείς έχουμε ένα πλάνο να αναδείξουμε τα χωριά. Θαυματοποιοί δεν είμαστε, ξερόλες δεν είμαστε, είμαστε άνθρωποι προσγειωμένοι και έχουμε ιεραρχήσει τις ανάγκες που έχουν τα χωριά μας, είτε ορεινά είτε παιδινά. Και μία πρόταση, γιατί έχουμε και προτάσεις. Δεν έχουμε μόνο παράγοντα, έχουμε και προτάσεις, να υπάρχει μια συνεργασία. Παίρνουμε 2 μήνες νερό από το Μανάδο. Να αλλάξει το μοτέρ, το μανιχύριες. Αν θα ψεχθεί, δεν ξέρουμε ποτέ. Ο απερχόμενος πρόεδρος τι έχει κάνει? Γνωρίζεις εσύ? Τίποτα. Έπρεπε να είστε ενημερωμένοι. Ναι. Να σας έχει ενημερώσει. Okay. Δηλαδή, απευθύνθηκα στο ΔΕΙΑΤ και με γράψανε στα παλιά του τα παπούτσια. Αυτό έχει γίνει. Πώς? Να ξέρουμε δηλαδή. Δεύτερο. Γιατί στάει επανεκλογή. Το δεύτερο είναι ότι το μισό δίκτυο στο χωριό μας είναι ακόμα από αμία του.